Δευτέρα επιστολή προς Κορινθίους, κεφάλαιο 10. Αυτός δε εγώ Παύλος παρακαλώ ημάς, δια της πραότητος και επιοικίας του Χριστού, ως κατά πρόσωπον μεν ταπεινός εν ημίν, απόν δε θαρώ εις ημάς. Δέομαι δε το μη παρόν θαρίσε, τι πεπιθήσει, ή λογίζομαι τολμήσε επίτηνα στους λογιζομένους ημάς, ως κατά σάρκα περιπατούντας. Εν σαρκί γαρ περιπατούντες, ου κατά σάρκα στρατευόμεθα. Τα γαρόπλα της στρατείας ημών, ου σαρκικά, αλλά δυνατά το Θεό προς καθαίρεσιν οχυρωμάτων. Λογισμούς καθερούντες και παν ύψωμα επερώμενων κατά της γνώσεως του Θεού και εχμαλωτίζοντες παν νόημα εις την υπακοήν του Χριστού και εν ετοίμω έχοντες εκδικήσε πάσαν παρακοήν όταν πληρωθεί η μόνη υπακοή. Τα κατά πρόσωπον βλέπετε ή της πέπιθεν εαυτό Χριστού είναι τούτο λογιζέσθω πάλιν αφ' αυτού, ότι καθώς αυτός Χριστού, ούτω και ημείς Χριστού. Εάν τεγαρ και περισσότερον τη καυχήσομαι περί της εξουσίας ημών, εις έδωκεν ο Κύριος ημίν εις οικοδομήν, και ουκ εις καθαίρεσιν ημών, ουκ εσχυνθήσομεν, ή να μη δόξω σαν εκφοβήν ημάς δια των επιστολών. Ότι εμέν επιστολέ φυσί, βαρύε και ισχυρέ, η δε παρουσία του σώματος ασθενής και ο λόγος εξουθενημένος. Τούτο λογιζέσθω ότι ούτως, ότι ίες μεν το λόγο, δι' επιστολών απόντες, τι ούτη και παρόντες το έργο. Ουγάρ τολμόμεν εγκρίνε ή συγκρίνε αυτούς της ή των εαυτούς συνιστανόντων. Αλλά αυτοί εν εαυτής οι αυτούς μετρούντες και συγκρίνοντες οι αυτούς οι αυτοίς ούσιν οι ούσιν. Ημείς δε ουχείς τα άμετρα καυχισόμεθα, αλλά κατά το μέτρον του κανόνος, ου εμέρισεν ημίν ο Θεός μέτρου, εφικέσθε άχρη και ημών. Ουγάρος μη εφικνούμενοι εις ημάς υπερεκτείνομεν εαυτούς. Άχρη γάρ και ημών εφθάσαμεν εν το Ευαγγελίο του Χριστού. Ουκ εις τα άμετρα καυχόμενοι εν αλλοτρείς κόπης, ελπίδα δε έχοντες, αυξανωμένης της πίστεως ημών, εν ημίν μεγαλυνθήνε κατά τον κανόνα ημών εις περισσίαν, εις τα υπερέκεινα ημών ευαγγελίσαστε, ουκ εν αλλοτρείο κανόνι εις τα έτοιμα καυχίσαστε, ο δε καυχόμενος εν Κυρίω καυχάστο, ουγάρο εαυτόν συνιστών, εκείνος εστι δόκιμος, αλλών ο Κύριος συνίστησιν.